δεν θα τρώσει γεουρτοσκόρδιον και δεν θα μιλάς. Καθαρά. Με βρήκες σε μια δύσκολη στιγμή και μου πατάς τον κάνω. Εγώ, βρε παιδιά, πώς θα την κάνω την νοσοκόμα, δεν είμαι καλή σε αυτά. Ο ρόλος του νοσοκόμας είναι εύκολος, Χριστίνης Ματίνα. Έχω στο γραφείο κάποιες αντιαλλεργικές ενέσεις, θα κρατάτε τη σύριγγα και νομίζω θα είστε πιστικοί. Εγώ πώς θα κάνω το τρελό. Δεν θα κάνεις τίποτα. Εσύ τι έχεις. Ελένη, 4 μήνες. Εσύ όμως, Μάνθο μου, πώς ανέχεις να μένεις στο ίδιο σπίτι ο πρώην σύζυγός της. Εγώ ξέρω μια μόνη πολύ τρυφερή ψυχή. Δεν διαμέσω δηλαδή πόσο ευαίσθητος είμαι. Αγαπώ τα ζώα, αγαπώ τους ανθρώπους, αγαπώ τη φύση. Πότε θα φανεί μοντέλο και πώς να στη δείξω. Ποια. Τη φύση. Θα υπάρχει όμως αύριο η Πόρσε. Γιατί άκουσα ότι κυκλοφορούν κάτι εμπριστές τώρα τελευταία. Στο νεράκι σας, κυρία. Ουφ, την ήρθα. Με τάραξε πολύ αυτή η ιστορία με τον τρελό. Εντάξει, τώρα είναι καλύτερα. Του έπηξε την ένεση, τον έστρωσε. Έλα, έξω, μη φοβάσαι. Εδώ είναι όλοι οι φίλοι σου. Αυτό τώρα είσαι το λες καλύτερα. Πώς έχει παρουσιάσει βελτίωση. Να σου πω, δεν είσαι φυσικός, υπερπαίζεις. Καλύτερα να μιμηθείς τον Γιώργο Κωνσταντίνο στο Ξύπνα Βασίλη. Φυσικό! Όχι πάλι τι έπαθε. Αλλά είναι κολλητικό. Θα δεις καλά ένεση. Θα δεις τη μαμίνα σου. Άντε τρελοκομείο, πάμε για ύπνο καλύτερα. Εγώ δεν μένω στο διπλανό δωμάτιο με το πρώην σου. Καλά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα κοιμάται η νοσοκόμα όλη νύχτα μαζί του για να τον γιατροφορεύει. Ευχαριστώ. Ευχαριστή γιατί παίρνει και μια υπερορία και... Θα κοιμηθεί στο ίδιο δωμάτιο μαζί μου γυναίκα και δει η Δεσποινής Ματίνα. Ελένη, 6 μήνες. Ξέρω εγώ, τρελά πράγματα, καταλαβίστηκα. Για να πηγαίνουμε πάνω. Λοιπόν, η νοσοκόμα με τον πρώην στο ένεσμα δωμάτιο, εσύ Ξένια μου τον τρελώνα. Καλή μη φοβάσαι, φίλοι μου, μη φοβάσαι, δεν θα το Τρελώνα. Και εμείς, τι θα κάνουμε εμείς. Εμείς αγάπη όπως κατεβάρει θα κοιμηθούμε στο δωμάτιό μας. Αδελφή Ματίνα, ορίστε, μου δανείζεις λίγο την ένεση. Γιατί κάπου θέλει να την καρφώσω. Συγγνώμη, εσύ γιατί ξεντίνεσαι. Πώς θα κοιμηθώ έτσι με τα ρούχα. Καταρχήν εσύ δεν πρόκειται να κοιμηθείς εδώ. Μόλις ξεραστεί η Ξένια θα κοιμηθείς κάτω στο καναπέ του γραφείου. Α, δεν είστε καλά. Κι αν η Ξένια ξυπνήσει το πρωί και με δει, τι θα σκεφτεί. Ότι ο άντρας που δεν σε θέλει και κοιμάται μόνος του. Α, μην μου τα περιπλέξεις τώρα. Θα τα περιπέξω γιατί εγώ δεν θέλω να ρεζιληθείς μπροστά στις παλιές σου μαθήτριες. Θέλω να σε βοηθήσω. Να με βοηθήσεις θέλεις ή να... Τέλος πάντων, εντάξει, θα κοιμηθείς εδώ, αλλά θα κοιμηθείς μέσα στην πανιέρα. Πώς θα την